έχεις ένα τέλειο σνακ για το παιδί, για το σχολείο. Εύκολο και γρήγορο, που μπορείς να το ετοιμάσεις και το πρωί, την ώρα πριν φύγει για το σχολείο. Αν δεν το δοκιμάσεις, δεν μπορείς να καταλάβεις. Για μένα πάντως είναι τέλειο. Και εσύ μαμά, μην κάθεσαι. Πήγαινε να ετοιμάσεις το κολατσό του παιδιού. Τη Δευτέρα ξεκινάνε τα σχολεία, αρχίζουν τα βάσανα. Δοκίμασέ το, γράψε μου κάτω στα σχόλια αν σου άρεσε. Εμένα μου άρεσε πολύ πάντως. Και έχεις ένα τέλειο σνακ για το παιδί, για το σχολείο. Εύκολο και γρήγορο. Μπορείς να το ετοιμάσεις και το πρωί, την ώρα πριν φύγει για το σχολείο.